لا يا متكلدا متكلدا في الفيديو Απάντησέ μου αμέσως στο μάτσο, γιατί ανέβαινες με το παιδί στο γραφείο. Ξεχαντός εσύ, κι αυτό είναι βέβαιο. Γιατί έτυχες από την Κονσέτος, τέτοια ώρα. Κάνει και εμποτούν το μόρο. Το κοπελούι θα το πιάσεις στο σημείο. Questo cazzo mostrate un essere un astropo. Però non una di quel cazzo poi Dico. Ωραίους φίλους έχει. Σταμάτα, Εράσμο, μη μαλώνεις άλλο το δώμα. Πήγαινε για ύπνο. Έρχομαι κι εγώ. Ετοιμάζω τα σάπια και έρχομαι. Πήγαινε, αγάπη μου. Δεν θέλω να θυμώσω με κανέναν. Έπινα, αγάπη μου, ένα μου. Πήγαινε σε λίγο θα έρχομαι. Θα ετοιμάσω λίγα σάντουιτς. Εντάξει, αγάπη μου. Πήγαινε, καλέ μου. Θέλει να είναι ωραία, βέβαια. Κάνετε. Δικό. Έτσι πολύ. Τι, θέλετε το του, γιατί, Κάνετε πάνω το cercare να κάνουμε εδώ. Δικό.